δώσαμε. Αυτό θα μπει. Το ξέρεις ότι θα μπει αυτό, εννοείται. Περνάει η Ντουντούκα και Ζήμη. Καλημέρα σας, καλησπέρα σας και καληνύχτα σας, ανάλογα με το τι ώρα βλέπετε το βίντεο. Μετά τον πάταγο ήρθε η ώρα να παρακολουθήσετε αυτό που τόσο καιρό ζητούσατε. Γιατί εγώ έβγαινα στον δρόμο έξω και μου λέγανε «Ρε Scientist», μου λέει, «Πού είσαι, πού είναι το δεύτερο επεισόδιο ρε Scientist?» Έρχεται, του λέω, «Πότε?» μου λέει, «Κάντο, Δευτέρα, Τρίτη, ανέβασέ το, να το δούμε». Παρασκευή ανεβαίνουνε. Γιατί ρε Scientist δεν έφτιαξες το επεισόδιο 2, φόρτος εργασίας? Με το που βγήκε το πρώτο επεισόδιο μας πεθάνανε. Μας πήραν τηλέφωνο διάφοροι σκηνοθέτες και παραγωγής στα γραφεία της Eclipse Production και όλο ζητούσαν εμένα. Που σε θανάσει. Τον συνεργάτη μου και όλη την επόμενη επιστημονική ομάδα που συντελεί. Όλους μας πήρανε. Πήρανε τηλέφωνα ειδικοί, επιστήμονες, ο Πρωθυπουργός, άλλοι σπουδαίοι και τρανοί, πήραν τηλέφωνο από την NASA, πήραν τηλέφωνο πάρα πολλοί άνθρωποι, μας ζητούσανε και δεν είχαμε χρόνο. Όμως το επεισόδιο 2 της εκπομπής μας, του The Scientist, ναι κυρίες και κύριοι, είναι γεγονός. Εσείς είσαστε οι τυχεροί που το βλέπετε. Να ξεδιπλώνετε ανάμεσά σας. Κάπνισμα. Τι γίνεται εδώ, τι έχει να μας πει ο Scientist πάλι, θα μάθετε τώρα. Θα μάθετε τα πάντα για το κάπνισμα. Στην αναζήτηση του πώς θα χτυπήσουμε αυτή τη μερίδα αντικαπνιστών, σκεφτόμασταν πώς να προσεγγίσουμε το θέμα. Ξαφνικά πετάγομαι εγώ και λέω, κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρωθυπουργέ της χώρας, κύριε Πρόεδρε της Δημοκρατίας, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Νομάρχη, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κυρίες και κύριοι συνέδροι. καλησπέρα σας. Αυτό υπόθηκε αρχικά, αλλά μετά είπα πως πρέπει να προσεγγίσουμε το θέμα με τον εξής τρόπο. Πρέπει να πάρουμε αυτά εδώ. Φαίνονται. Προσοχή, η εκπομπή περιέχει τοποθέτηση προϊόντος. Φαίνεται. Πιο κοντά στην κάμερα, κοντά να δείξουμε αποδείξεις. Εδώ. Περίμενε, πιο κοντά. Εντάξει, όχι τόσο πάνω. Έλα, πλησίαζε. Εδώ. Όπου έχουμε και focus. Αυτό φαίνεται. Αυτό. Τι λέει. Ναι. Το κάπνισμα μπορεί να σκοτώσει και ούτω καθεξής. Αυτές τις λεζάντες θα ξεφτυλίσουμε σήμερα. Αυτό που βλέπουμε συνήθως πάνω στα πακέτα μας είναι αυτό το γελίο, το κάπνισμα μπορεί να σκοτώσει. Λοιπόν, μπορεί τελικά το κάπνισμα να σκοτώσει, ένα-ένα θα τα πάμε κυρίες και κύριοι, ένα-ένα. Μπορεί το κάπνισμα να σκοτώσει? Ρωτάω. Όποιος νομίζει κάτι τέτοιο είναι τούβλο, είναι τενεκής ξεγάνωτος. Αγνό, παρθένο ελαιόλαδο, ξεγάνωτον, σε τενεκέ, ξεγάνωτον. Μόνο για τενεκέδες, ξεγάνωτος. Είναι, να σας πω, πώς είναι σε κάτι βάλτους, κάτι κουνούπια, τα οποία μεταφέρουν την ελονοσία. Έτσι και αυτοί μεταφέρουν αυτή την άπειρη βλακεία που είναι κρυμμένη στο πίσω μέρος του εγκεφάλου, στον ερπετικό εγκέφαλο, την μεταδίδουν από το ένα υποκείμενο στο άλλο υποκείμενο, προκαλώντας καταστροφή και ηλιθιότητα σε εσάς. Και η μπανανόφλουδα, αν δεν τη δεις, κι αυτή μπορεί να σκοτώσει.
Θα μου πείτε τώρα τι μου λες τώρα, άλλο ένα ατυχές γεγονός. Όλες οι απολαύσεις σε αυτόν τον πλανήτη σκοτώνουν. Δεν θα τις απολαύσουμε! Θα τις απολαύσουμε κυρίες και κύριοι. Και να σας πω, οι επιστήμονες λένε ότι πρέπει να αποφεύγουμε τις μεγάλες συγκινήσεις. Μην χαίρεστε πολύ και μην κλαίτε πολύ, γιατί ελαττώνετε χρόνο από τη ζωή σας. Αν είναι να μην κλαίω και να μην γελάω, τι να την κάνω τη ζωή. Γίδια. Μετά από ψάξιμο, πραγματικά δεν ξέρουμε αν προκαλεί καρκίνο του πνεύμονα του τσιγάρου. Μπορεί να φαίνεται υπερβολικό, αλλά έτσι είναι. Παιδες, πάνε οι δικαιολογίες. Αυτό το καταλαβαίνω. Δεν φταίει αυτός που δεν είναι καπνιστής σε τίποτα, αν εγώ θέλω, όπως είπα πριν, να κάνω μια στιγμή μου ωραιότερη. Υπάρχει περίπτωση να θέλεις να τον βασανίσει επειδή έκανε κάτι, να καπνείς δίπλα του και να είναι φοβερός αντικαπνιστής. Όμως, εκεί έχεις δίκιο. Point. Λοιπόν, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Τους βλάπτεις. Μην καπνίζεις σε κλειστό χώρο κι εσύ, συγκρατήσου λίγο, το ξέρουμε. Χαρμάνης είσαι. Χαρμάνης είμαι απ' το πρωί. Σε νιώθω. Μην καπνίσεις τώρα. Κάπνισε λίγο πιο μετά. Αν είναι δυνατόν, δεν χωράει ο νους μου μεγαλύτερη ηλικιότητα. Φιλολόγους δεν έχουν στο Υπουργείο Υγείας να βοηθάνε στις λεζάδες. Αν το κάπνισμα αποφράσει τις αρτηρίες, καπνίστε ελεύθερα. Αρχίστε να καπνίζετε όλοι. Και οι αντικαπνιστές με έμφραγμα, να πάτε όλοι με χολυστερίνη, να πάτε όλοι, αφού μάρετε κανένα, να αποφράσει τις φραγμένες. Το κάπνισμα αυτό. Αποφράσω. Να εξηγήσουμε τη λέξη. Φράσω. Ωραία. Είναι η αρτηρία. Βουλώνει εδώ μέσα. Δεν περνάει το αίμα. Αποφράσω. Βγάζω το βούλωμα. Περνάει το αίμα. Και ένα επόμενο που δεν το γράφουν οι λεζάντες. Είχα ένα παλιό φίλο. Έχω ένα φίλο που συναντάει κάποιον και του λέει αυτός ο κάποιος του φίλου μου: με τόσα λεφτά που έχεις χαλάσει για τσιγάρα, θα έχεις αγοράσει μια Λαμπορκίνη. Και του απαντάει αυτός: οκ, εγώ καπνίζω, εντάξει. Εσύ που δεν καπνίζεις, πού είναι η Λαμπορκίνη? Δεν λέω τίποτα άλλο,